Φώτη. Φώτη. Και ριζόγαλα. Έχεις τώρα. Ναι. Κάνει. Καλή όρεξη. Κάτω. Λίγο. Αρέσει. Ωραίο. Να δοκιμάζει, να μαθαίνει τώρα πώς να βάλουμε το γλώσσα. Δεν είναι κάτι άλλο. Είσαι wat anders, lieve. Δεν είναι κάτι. Zie maar, kom maar. Geef niet. Ja. Maar hij vindt het wel lekker. Maar het gaat te langzaam. Είναι σιγά γι' αυτό. Kom maar.